Σε κοροϊδεύουν οι φίλοι σου που ατμίζεις με pods. Σε ενοχλεί που έχεις μικρότερο ηλεκτρονικό τσιγάρο. Πνίγεσαι κάθε φορά που προσπαθείς να ρουφήξεις από drippers. Το Metal Vapor Sucking Academy είναι εδώ για σένα, μικρέ μου φλόρε. Ένα εξειδικευμένο team κορυφαίων trainers θα αναλάβει με χαρά να σε κάνει άντρα. Θα λυγίσεις, θα πονέσεις, θα κλάψεις. Ο δρόμος προς τα ντουμάνια δεν είναι στρωμένος με ροδοπέταλα. Σταμάτα πια να ατμίζεις σαν μπουλόφλωρος με φραουλίτσες κι άλλα τέτοια οπισθόβουλα. Τώρα πια μόνο γεύσεις όπως πατσάς, γαρδούμπα, τσιμεντόστοκος. Θα δεις το σώμα σου να αλλάζει. Οι καρποί των κόπων σου θα είναι εκεί για να τους απολαύσεις. Όταν θέλεις κάτι πάρα πολύ, τότε ολόκληρο το σύμπαν συνομωτεί για να το αποκτήσεις. Η συνταγή μας για την επιτυχία δεν είναι λάθος ποτέ. Συνταγή για σουτζουκάκια μινέικα. Τσιγαρίζουμε το κιμά. Δεν τσιγαρίζουμε τίποτα, παλιολούλη. Ατμίσουμε. Τέλος πάντων, τι έλεγα? Ναι. Έλα στο Metal Vapor Sucking Academy και γίνε και εσύ ένας Atmo Warrior. Φλόρε.